Αγαπητές και αγαπητοί μου, σήμερα θα σας μιλήσω για τη δύναμη της αυτοπεποίθησης και πόσο η ψυχοσωματική κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε κάθε φορά επηρεάζει την επικοινωνία μας με τους άλλους και γενικότερα με το περιβάλλον στο οποίο ζούμε και κινούμαστε. Όσο περισσότερη σιγουριά και αυτοπεποίθηση έχουμε, τόσο περισσότερο μπορούμε να επηρεάσουμε και να πείθουμε τους άλλους. Και μιλώ για αυτοπεποίθηση και όχι για αλαζονία και υπερηφάνεια. Επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν σαφή εικόνα για το τι θέλουν από τη ζωή τους και ποιοι είναι οι στόχοι τους, εάν εσύ παρουσιαστείς όσο δυνατός, ως σταθερός, ως σίγουρος για το τι θέλει, οι άλλοι στο περιβάλλον σου θα καθίσουν σίγουρα να σε ακούσουν. Όλοι στο περιβάλλον τους, στην ομάδα τους, στην παρέα τους, έχουν ανάγκη την παρουσία ενός ισχυρού που ξέρει τι θέλει και μπορούν να στηριχθούν λεκτικά και όχι μόνο σε αυτό. Η αυτοπεποίθηση με την οποία κινείται κανείς δημιουργεί τους δικούς της όρους επικοινωνίας με τους άλλους. Άλλωστε, όσο εγώ γίνομαι καλύτερος, πετυχαίνω τους στόχους μου, τόσο μπορώ να βοηθήσω και όσους εγώ επιθυμώ. Συνεπώς, πρέπει και οφείλω στον εαυτό μου πρώτα απ' όλα να προσπαθήσω για την πρόοδο και την προσωπική μου ανάπτυξη. Οφείλω να ψάξω τον προορισμό μου. Μπορεί να μην ξέρω πώς να πάω εκεί, πώς να κατευθυνθώ, αλλά η συνεχής προσπάθεια και ο σταθερός βηματισμός θα με κάνει νομοτελειακά να καταλήξω εκεί που εγώ θέλω. Δεσμεύομαι λοιπόν έναντι του εαυτού μου ότι για το στόχο που με συγκινεί και τον επιθυμώ τόσο θα προσπαθήσω τόσο πολύ όσο δεν γίνεται παραπάνω. Αυτή η δέσμευση θα μας φέρει σίγουρα πιο κοντά στις επιδιώξεις μας.